Γεια σας Σκορπιέ, είμαι η Αρετή, είσαι στο Soul Sisters, Φεβρουάριος, για να δούμε πού θα πάει, προς τα πού θα κάνει για σένα. Κοιτάμε και τα γενικά, κοιτάμε και τη γενική ροή, έχω ξεκαθαρίσει τι συμβαίνει με τη γενική ροή, κρατάμε τις μεταβολές, όλοι είμαστε στο ίδιο το καζάνι, όλοι είμαστε και κάτω από τις ίδιες επιρροές, όλοι έχουμε όλα τα στοιχεία των ζωδίων μέσα μας. Να πω ότι αυτό είναι ένα γενικό διάβασμα και δεν θέλω να πιστέψεις ότι είναι προσωπικό, με την έννοια ότι κάποια πράγματα ίσως να χρωματίζονται διαφορετικά σε σένα. Είναι πολύ γενική η άποψη εδώ που βλέπουμε. Κράτα τις μεταβολές προς τα που θα σε πηγαίνουν κάθε φορά και θυμήσου να κοιτάξεις οροσκόπο, σελήνη, Αφροδίτη, οπωσδήποτε και ό,τι άλλο πιστεύεις, ανάλογα με το χάρτη σου. Τι άλλο να πω, ξεκινάμε. Λοιπόν, 2 ξύφοι, η κεντρική σου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είσαι σε ένα σταυροδρόμι, μια επιλογή πρέπει να κάνεις, ίσως αυτή η επιλογή να προκύψει, ίσως να είσαι ήδη σε αυτή την κατάσταση. Για σένα νομίζω υπάρχουν 2 διαφορετικές ενάντιες πραγματικότητες, δηλαδή τα πράγματα τα οποία έχεις να διαχειριστείς πρέπει να επιλέξεις για το τι θα κάνεις, γιατί είναι σαν να το ένα να εναντιώνεται στο άλλο, δηλαδή δεν μπορείς να το κάνεις και το ένα και το άλλο. Το ένα αποκλείει το άλλο, κατάλαβες. Επίσης μπορεί να είναι και εντελώς αλλιώτικη η εσωτερική ερώτηση, να μείνω, να φύγω, και αυτό όλο το καθυστερείς και σε καθυστερεί και προσπαθείς να βάλεις μέσα τη διαίσθησή σου ή να πρέπει να τη βάλεις τη διαίσθησή σου μέσα ή η διαίσθησή σου να σε μπερδεύει και να μην σε αφήνει να πας εκεί που είναι η λογική. Καταλαβαίνουμε τι λέμε. Μπορεί να υπάρχει ένα θέμα όπου λογικά και ωραία φεύγεις π.χ. και εσύ να μένεις γιατί κάτι σου λέει η διαίσθησή σου. Ή το αντίθετο. Να πρέπει να μείνεις και εσύ φεύγεις γιατί κάτι πάλι σου λέει η διαίσθησή σου. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση όλο αυτό το... με τα υπόλοιπα φύλλα το κρίνω πάντα την κεντρική έτσι, δεν τη λέω από μόνη μου, δεν είναι πείμα ούτε κασέτα. Εδώ κάτι ανοίγει και σε παρακινεί και σκέφτεσαι να το κάνω, να μην το κάνω. Ίσως μια ιστορία, μια προοπτική ή να υπάρχουν 2 ασυμβίβαστες προοπτικές και να πρέπει να αποφασίσεις. Για άλλους τώρα να πω, Σκορπιός είσαι. Μπαίνουμε στα βαθιά και κολυμπάμε χωρίς μάσκα. Για άλλους Σκορπιούς τώρα που έχετε αυτό το βάθος, το αμέτρητο, έχω και εγώ πολύ Σκορπιό παιδιά και σε ωραία σημεία, οπότε το ξέρω αυτό εδώ το πράγμα. Να σου πω ότι σε κάποιες περιπτώσεις ο Σκορπιός έχει ήδη αποφασίσει, αλλά κάθεται σε μία αναμονή φαινομενικά για να κερδίσει χρόνο. Ναι, τον έχω ικανό το Σκορπιό. Μπορεί να είναι και μια απόφαση καρδιάς και απόφαση ζωής, να είναι και νοητικό όλο αυτό. Πάντως εσύ προσπαθείς εδώ να μην το λύσεις με την καρδιά, να το λύσεις με τη λογική. Τώρα, λογική βάζεις και διαίσθηση μέσα, το ψυχανέμισμα αυτό που έχεις. Ίσως και να προσπαθείς να μην επηρεαστείς από κάτι. Και αυτό. Πάντως βλέπω και υπερβολική σκέψη, δηλαδή το κες εδώ. Αλλά να σου πω κάτι. Με αυτά που βλέπω εδώ πέρα, εσύ θες κάτι σίγουρο. Θες μια σιγουριά και δεν την έχεις. Οπότε μάλλον πρέπει να εγκαταλείψεις πίσω σου κάτι. Δεν θες και πολύ να το εγκαταλείψεις. Αναγκάζεσαι. Μάλλον λες ότι μάλλον πρέπει να τελειώνω, ότι δεν είναι αυθόρμητη η διάθεσή σου να κόψεις κάτι, κατάλαβες. Έχεις βάλει μέσα πάλι αυτό το δικό σου. Ίσως να βρέθηκες και σε πολύ στρες. Πάντως είναι μοιραία η επιλογή του μέλλοντός σου. Αυτό βλέπω εδώ. Σ' αρέσουν αυτά τα μοιραία. Εσένα εδώ είσαι. Είμαστε. Μπήκαμε σε περιβάλλον Σκορπιού ξαφνικά, γιατί είπα να είμαι πιο νοικοκυρά αυτή τη φορά. 2 μέρες με είδατε σώπασα και τα έβγαζα. Λοιπόν, και
γυρίζω όλα μαζί για να έχουμε και το ίδιο σκηνικό. Έτσι κάνω κάτι νοικοκυρεμένο αυτή τη φορά. Δεν ξέρουμε αν είναι... Ελπίζω να βγει, να σου αρέσει περισσότερο αυτός ο τρόπος. Τέλος πάντων, εγώ θα πω ότι είναι μοιραίο να γίνει κάτι για σένα. Εντάξει. Λοιπόν, στο πριν, βασίλισσα των ράβδων. Για κάποιους υπάρχει άλλη γυναίκα στην εξίσωση. Για κάποιους λίγους. Για κάποιες λίγες. Τώρα, Queen of Wands, η βασίλισσα των ράβδων, 10 ξύφοι και 4 ξύφοι ανάποδα. Καταστροφικό το βλέπω εγώ αυτό το τέλος ή αρκετά καταστροφικό. Ένα αρκετά καταστροφικό τέλος μεταξύ σας, να το πω έτσι. Να το πω. Ίσως κάποιος έκρυβε τα αισθήματά του, δεν υπήρχε αλληλεπίδραση, δεν υπήρχε απόκριση. Ίσως ένας μιλούσε μόνος του και ο άλλος τίποτα. Το θέμα είναι ότι βλέπω όμως πολύ εσωτερική σύγκρουση, πάρα πολύ άγχος. Κάποιος απομονώθηκε, είχε ανάγκη για ησυχία, για ανάρρωση, ίσως μέσα του για ηρεμία. Η ενέργεια αποτραβήχτηκε για εσωτερικούς λόγους ή για διάφορους άλλους λόγους. Πάντως, μια κατάσταση βλέπω στο τέρμα και για κάποιους παιδιά το βιώσατε πάρα πολύ βαριά, πολύ άσχημο, πολύ μεγάλη στεναχώρια και κάποιος ήταν και θάνατος αυτό. Ίσως θάνατος κάποιου στο περιβάλλον σας. Πάντως βλέπω ότι με το άλλο πρόσωπο σαν να μην είχατε τίποτα άλλο να πείτε. Εδώ είναι το τέλος των λόγων, καταλαβες. Το τέλος του λόγου, του προφορικού. Τέλειωσαν τα λόγια εδώ. Και μπορεί αυτά τα λόγια να ήταν και βαριά για κάποιους. Για άλλους βλέπω ότι απλά ξενερώσατε. Και μπήκατε σε φάση τέλους. Σε άλλες περιπτώσεις, είπαμε γενικό είναι, αυτό εδώ είναι μια πολύ βαριά προδοσία. Λοιπόν, τι έρχεται τώρα. Ακόλουθος των ράβδων. Βασίλισσα πεντάκτηνη, μες στις φράουλες εδώ, και κόσμος. Έρχεται αλλαγή. Όχι απλή αλλαγή, τεράστια. Ειδικά οι σκορπιοί των πρώτων ημερών, τα ξέρετε αυτά, εμείς σας τα λέω, έχουμε την τιμητική μας πάλι ο σταθερός σταυρός. Σκορπιοί λέοντας υδροχόοι και ταύροι, θα ζήσουμε πάλι κάτι βαρύ, κάτι δυνατό και κάτι απότομο. Ειδικά οι πρώτες μέρες, παιδιά, οι πρώτες 3 μοίρες θα ζήσετε κάτι απότομο. Λοιπόν, η αλλαγή θα είναι τεράστια, θα είναι μεταμόρφωση, θα είναι... Αχ, μία φίλη καταπληκτική που μου κάνει έτσι πολύ περίεργες παρατηρήσεις. Όποτε σκέφτομαι τη μεταμόρφωση και τη λέω παραπάνω από 2 φορές, τη σκέφτομαι που λέει έχω γίνει transformer. Δεν αντέχω άλλο. Λοιπόν, τους χαιρετισμούς μου τη στέλνω. Έτσι, την ξεχωρίζω, μου αρέσει, έχει καιρό να φανεί. Λοιπόν, τέλος πάντων, να πω τώρα ότι αυτό το transformer δεν το γλιτώνουμε. Όλος ο σταθερός σταυρός, παιδιά, μεταμόρφωση μέχρι, τι να πω, τουλάχιστον να την καβαλήσουμε και ας πάμε σε κάτι ωραίο. Πάμε να γίνουμε κάτι τέλειο το καλοκαίρι. Αφού μεταμορφωνόμαστε, κατάλαβες. Εδώ πέρα έχω κόσμο, εδώ έχω ενέργεια ουρανού, εδώ θα έρθουν τα πάνω κάτω. Εδώ αλλάζουμε τρόπο. Page of Wands με τέλος, που δεν είναι τέλος, είναι μια τεράστια αρχή και μια τεράστια ολοκλήρωση. Αυτό εδώ τώρα το πράγμα είναι, τι να πω, η πιο μεγάλη μεταμορφωτική αλλαγή που μπορούσαμε να έχουμε. Ίσως κάτι να μην το βλέπεις και να συμβαίνει κάτω από την επιφάνεια. Αυτά που σ' αρέσουνε, τα από κάτω, στα παρασκήνια. Αλλά θέλω να σου πω έτσι, να σε καθησυχάσω ότι το σύμπαν λίγο σε έχει αγκαλιά. Οπότε άραξε, όπου είναι να σε πάει θα σε πάει. Για κάποιους παιδιά σκορπιούς θα έρθει ένα μήνυμα.
Για κάποιους θα γίνει μια κίνηση από την άλλη πλευρά. Αλλά να ξέρεις ότι αυτή η κίνηση θα έχει τελείως άλλο χαρακτήρα από αυτές που ήξερες. Για κάποιους θα είναι πολύ ξαφνικό από το πουθενά και η ενέργεια είναι πολύ εμπνευσμένη. Έχει πολύ όρεξη, έχει πολύ inspiration, έχει πολύ έλξη. Είναι και σεξουαλική ενέργεια full εδώ, όρεξη να έχουμε. Και βλέπω ενεργειακά νέο άτομο. Τώρα, αν είναι ηλικιακά νέο, πιο νέο από σένα, και αυτό μπορεί. Νέο άτομο έχει πολύ νεανική ενέργεια. Μπορεί να είναι παιδιά και πάνω των 50 ο άνθρωπος, αλλά έχει τέτοια νεανική ενέργεια. Ποιος το πιάνει και ποιος την πιάνει εδώ μέσα. Βλέπω κάτι φλογερό, εκρηκτικό και σκοπός του είναι να κατακτήσει τη θηλυκή αρχή. Κατάλαβες τι γίνεται. Εγώ σε σένα τώρα μιλάω, στη θηλυκή αρχή, ίσως θέλει σχέση αυτό το άτομο. Πάντως αυτή η ενέργεια επιδρά πολύ διαγερτικά πάνω σου. Θέλω να ξέρεις ότι για άλλους είναι παλιά κατάσταση, αλλά για άλλους είναι κατά καινούρια. Ίσως να είναι και ένα άτομο που να έχει και καλλιτεχνική φλέβα, δημιουργική δουλειά, να έχει δημιουργικά χόμπι, να ασχολείται με τη μουσική, θέατρο, όλες αυτές τις ωραίες τέχνες. Ίσως να είναι και κάποιος από τη ζωή σου όμως, ο οποίος θα έρθει και θα τα πει τόσο αλλιώτικα. Ίσως να έχει τελειώσει καιρό πριν αυτή η κατάσταση και να έρθει τώρα ξανά και να σου πει πού είσαι. Κράτα ότι σε διεγείρει πάρα πολύ αυτό, σ' αρέσει, σε το ποθείς, το θέλεις. Είναι δημιουργική και σεξουαλική άβρα. Άρα τώρα μήνυμα θα είναι, κίνηση θα κάνει, κάτι θα ξεκινήσει ξανά με άλλο τρόπο. Αυτό το άτομο βλέπω ότι θέλει να ξεκινήσει κάτι μαζί σου. Μόλις τελειώσει μια εποχή του, μια φάση του, είναι έτοιμος για σένα. Στη θηλυκή αρχή μιλάω και για άλλους παιδιά πρέπει να αναβαθμιστεί. Δηλαδή, μπορεί να είναι δουλειά όλο αυτό και να πρέπει να αναβαθμιστεί το ποσόν. Κάτι αλλάζει ή ο τρόπος δουλειάς. Πάντως κράτα τη νέα κατεύθυνση, κράτα την ανάσα δροσιάς, κράτα τη χαρά, κράτα την αγαλίαση και όλα αυτά τα ωραία που θα σου δώσει. Έχει πολύ ησυχία αυτή εδώ η ενέργεια του κόσμου. Δεν είναι κάτι που κάνει φασαρία. Μια αίσθηση ωραίας ησυχίας υπάρχει εδώ μέσα, αλλαγή πλάνων, αλλαγή κινήσεων και πράγματα που μαγειρεύονται εσωτερικά. Το άλλο άτομο τώρα που μπορεί να είναι και το περιβάλλον, απλά άμα δεν έχεις άλλο άτομο, 10 κούπες ανάποδες, δύναμη, 5 κούπες ανάποδες, υπότις των πεντάκτηνων και 9 των ξυφών. Κάπου το ξαναείδα αυτό μαζί, τέλος πάντων. Κοίτα, είναι ένα τέλος το τέλος αυτό το πολύ μεγάλο σηματοδοτεί εδώ τα ίδια, δηλαδή όταν έχω εδώ πέρα 10 κούπες ανάποδες, έτσι, με όποιον και να έχεις να κάνεις, βλέπω ότι την ιστορία αυτή την εγκατέλειψε. Σχέση, μπορεί να σε παράτησε, να σε απόθυσε, αλλά εδώ έχω μετάνοια πικρή. Αν είχε γίνει κάτι τέτοιο, μπορεί να σε ξεγέλασε ή μπορεί να ήταν πάνω από τις δυνάμεις του το να σε αφήσει και το να μην είστε μαζί. Το βλέπω πάρα πολύ αυτό. Κάποιοι θα θέλουν πάρα πολύ καλά να εξηγηθούν σωστά και δεν το μπορούσανε. Ίσως να υπήρχε μια άλλη σχέση, μια άλλη οικογένεια. Δεν μπορούσαν για τον ΑΒ λόγο, ίσως και για θέματα υγείας. Το άτομο αυτό λέει με την καρδιά του ότι το μετάνιωσε πικρά και θέλει να προσπαθήσει, να επιστρέψει. Και αυτό το λέει με την καρδιά του. Εδώ είναι ανοιχτό το τσάκρα της καρδιάς. Δεν είναι μια σκληρή ενέργεια.
Δεν ξέρω πώς έχει επικρατήσει τη δύναμη να τη θεωρούν σκληρότητα. Καμία σχέση. Να διαβάζουμε λίγο τα αρχέτυπα, γιατί εδώ πέρα υπάρχει πρόβλημα. Με την καρδιά του, λέει εδώ, κάποιος θέλει να γυρίσει. Ναι, σε άλλους μπορεί να υπήρξε μια ασθένεια, μια ανημπόρια, κάτι, μια ανικανότητα. Ίσως να μην πίστευε ότι είναι ικανός να σου προσφέρει κάτι μεγάλο και κάτι ωραίο και κάτι από αυτά τα οποία θα ήθελες και θα σε συγκινούσαν ή θα σου αξίζανε. Αλλά για άλλους τώρα βλέπω ότι θέλουν να κάνουν σχέση και μια ευτυχισμένη σχέση, μάλιστα, μαζί σου. Σίγουρα υπάρχει κάτι βαθύτερο σε όλο αυτό. Σίγουρα βλέπω και άτομα ίσως και να μετανιώνουν, να κλαίνε πάνω από το χυμένο γάλα. Λύπη και τύψεις υπάρχουν πολλές εδώ και ενοχές. Αλλά κάποιος ξέρει γιατί τα έκανε όλα αυτά. Κάποιος ξέρει. Εσένα αυτό το άτομο σε βλέπει μια χαρά, σε βλέπει με τα όλα σου. Σε βλέπει ίσως και με καλά οικονομικά. Ή σε βλέπει σαν το τέρι του. Εδώ μπορεί να είναι και μια αναγκαστική σύζυγος για κάποιους. Δεν ξέρω, πάντως σε υπολογίζει, βλέπει την αξία σου. Στο μέλλον θα γίνει θέμα για το πώς θα πορευτεί αυτή η σχέση. Και σίγουρα υπάρχει θέμα και με κάποιες αλήθειες. Αυτό να θυμάσαι. Κάποια στοιχεία που δεν ξέρει ο ένας για τον άλλο. Κάτι που ο ένας έκρυβε ή ποτέ δεν φαντάστηκε ότι πρέπει να πει. Δεν ξέρω. Αλλάζουν όλα στο παρακάτω. Στο είπα. Δεν γίνεται. Όμως η αλλαγή αυτή θα έχει μεγάλη πορεία. Στις δυσκολίες, ο τρόπος να ξεπεραστούν είναι με ανοιχτό διάλογο. Με τίποτα άλλο. Αλλιώς δεν πρόκειται. Μόνο ανοιχτός διάλογος θα ανοίξει αυτά εδώ τα πράγματα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η ενέργεια, παιδιά, έχει φορτώσει πάρα πολύ πράγμα. Και άγνωστα πράγματα μεταξύ σας και διαστρεβλωμένες πραγματικότητες. Μπορεί να το κάνει ακόμα πιο δύσκολο και βαρύ όλο αυτό η σιωπή. Τα σκοτεινά σημεία, όλα αυτά, πώς να το πω, μεγενθύνονται. Για μένα πρέπει να ξεπεραστεί επιγόντως αυτό. Αυτό λέει κιόλας. Το κουμπί της λύσης είναι ίσως ότι κάποιος ένιωθε λίγος. Και εδώ πρέπει να φύγει η παράνοια. Οι παρανοήσεις. Εδώ είναι παράνοια και παρανοήσεις. Πάντως, αυτή η πλευρά, παιδιά, δεν έχει ευτυχία. Δεν περνάει καλά. Δεν είναι καλά. Έπαψε ίσως και να πιστεύει ότι κάποια στιγμή θα ευτυχήσει αυτός ο άνθρωπος. Ναι, μπορεί να ένιωθε και λίγος μπροστά σου. Εδώ ίσως να θεωρεί ότι κάτι είναι τεράστιο και ότι δεν μπορεί να το κάνει. Στο μέλλον, αστέρι ανάποδα, άσος πεντάκτηνος και 7 κούπες. Η κατάσταση αυτή, παιδιά, αν θέλετε να ισιώσει, να ξέρετε ότι στο μέλλον θα χρειαστούν πολύ καλές προθέσεις και πολύ γλυκές προθέσεις και από τον ένα και από τον άλλο. Ναι, αν η σχέση δουλευτεί σωστά, θα εξηγιανθεί, θα πάει μπροστά. Τις δυνατότητες τις έχει να θεραπευτεί. Κάποιοι, παιδιά, θα ξεθολώσει το τοπίο για σας, θα καταλάβετε τι συνέβαινε, γιατί ήταν τα πράγματα ίσως και άρρωστα. Σε μια υπόθεση πρέπει να φύγει ο υπερσυναισθηματισμός σου, το λέω, το ξέρω. Με τις κούπες μιλάς, με τις κούπες βιώνεις τα ερεθίσματα, αλλά κάποια πράγματα μην τα παίρνετε κατάκαρδα, εγώ θα σας πω, γιατί η νέα αρχή έρχεται.
Και αυτή η νέα αρχή θα είναι για όλους μια νέα σελίδα. Και βλέπω και πολλές επιλογές, τις οποίες πρόκειται στο μέλλον να τις εξετάσεις. Έτσι. Βέβαια, μπορεί να είναι και παραπάνω από 2 επιλογές, ανάλογα. Κάποιοι άλλοι τώρα εδώ, ίσως το παρακάνουν με γνωριμίες, ίσως να πάρουν φωτιά τα κινητά στα social. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο επιλέγει κάποιος τους συντρόφους του. Αλλά σε αυτή την περίπτωση να ξέρετε ότι δεν θα ξέρετε με τι έχετε να κάνετε και ίσως εσείς να φταίτε που έχετε τόση, πώς να το πω, τόση θολούρα. Δεν ξέρω, δεν μου ήρθε άλλη λέξη. Τόση ομίχλη. Ναι, εδώ βλέπω και καταστάσεις οι οποίες είναι θολές και μην πω και άρρωστες, επειδή κάποιος ζει πολλά ερωτικά στο ίντερνετ. Βλέπω ευκαιρίες για σχέση, για σταθερότητα, βλέπω ευκαιρίες για ασφάλεια, βλέπω ευκαιρία για νέα σχέση, αλλά αυτό θα συμβεί μόνο αν παρατήσεις το παρελθόν. Ξέρω ότι είναι χιλιοϊπωμένο, αλλά δεν γίνεται διαφορετικά. Αυτός ο άσος ο πεντάκτηνος, κοίτα, ανοίγει απόξω. Δεν κοιτάζει αυτά εδώ. Η πόρτα ανοίγει από εδώ. Δεν θέλει τίποτα από αυτά εδώ. Η πόρτα θέλει μόνο από εδώ μεριά ενέργειες, από το άγνωστο. Άρα λοιπόν, εγώ πιάνω έντονα ότι κάποιοι θα μπείτε σε νέα σχέση, καλοσχεδιασμένοι, στα μέτρα σας, ο καθένας θα ξέρει την αξία του άλλου, δεν θα τον υποτιμήσει, δεν θα τον πληγώσει και σε βλέπω έντονα στο μέλλον να διεκδικείς κάτι τέτοιο και αν μπεις στον κόπο να επιδιορθώσεις παλιά σχέση και δεν θες κάτι καινούριο, γιατί προφανώς υπάρχουν και σχέσεις που δεν τις παρατάμε έτσι απλά και εύκολα, εγώ να σου πω ότι δεν θα θέλεις μπαλώματα. Θα θέλεις να είναι ολοκαίνουργια η κατάσταση. Μόνο έτσι θα το ανεχτείς. Δεν βλέπω Σκορπιέ να παίρνεις μια σχέση παλιά και να πεις «Α, εντάξει, εδώ είμαι». Όχι. Αν γίνει αυτό το πράγμα με παλιά σχέση, 100% εσύ θα μπει σε νέο κύκλο. Από εδώ ξεκινάει και ο καινούριος σου κύκλος. Αυτά είχα να σου πω. Να θυμόμαστε και να ξέρουμε ότι μόλις μπαίνει το φεγγάρι του υδροχόου, που είναι στις 9 του μηνός, ξεκινάει το κινέζικο έτος, έτσι, που είναι η χρονιά του ξύλινου δράκου. Αυτά είχα να σου πω, Σκορπιέ. Αν βρήκες κάτι από την ιστορία σου εδώ, άσε με ένα σχόλιο. Να σου ευχηθώ καλό μήνα και να σου πω να γραφτείς στο κανάλι, να γραφτείς σε ενημερώσεις, σε ό,τι θες εσύ, νιώσε άνετα και μέχρι να τα ξαναπούμε, από μένα, γεια!